Ο μεγαλύτερος δορυφόρος του χρόνου, ο μυστηριώδης Τιτάνας, ενδέχεται να πυροδότησε και τον σχηματισμό των εντυπωσιακών δακτυλίων του χρόνου. Αστρονόμοι εκτιμούν ότι η δημιουργία του Τιτάνα, όπως τον γνωρίζουμε σήμερα, ενδέχεται να προκάλεσε μια αλυσιδωτή σειρά φαινομένων. Το στοιχείο που οδήγησε σε αυτή την υπόθεση προήλθε από τις μετρήσεις της διαστημικής αποστολής Κασίνι σχετικά με τη ροπή αδράνειας του χρόνου, η οποία καθορίζεται από την κατανομή της μάζας στο εσωτερικό του πλανήτη. Η ροπή αδράνειας επηρεάζει το πόσο ταλαντεύεται ο άξονας περιστροφής του, όπως συμβαίνει με μια σβούρα, φαινόμενο γνωστό ως μετάπτωση. Μέχρι πρόσφατα, θεωρούνταν ότι η περίοδος μετάπτωσης του χρόνου συνέπιπτε με την περίοδο περιφοράς του μακρινού νεύτωνα. Ωστόσο, οι μετρήσεις της αποστολής Κασίνι για την εσωτερική κατανομή της μάζας έδειξαν ότι ελαφρώς μεγαλύτερο ποσοστό της μάζας του χρόνου είναι συγκεντρωμένο στον πυρήνα του από ό,τι πιστευόταν μέχρι τώρα. Φαίνεται λοιπόν ότι κάποιο γεγονός έβγαλε τον χρόνο εκτός συγχρονισμού, προκαλώντας ανακατανομή της μάζας στο εσωτερικό του. Παρότι οι δορυφόροι του έχουν πολύ μικρότερη μάζα σε σύγκριση με τον ίδιο, μπορούν να επηρεάσουν τον πλανήτη σε αξιοσημείωτο βαθμό. Οι επιστήμονες πρότειναν ότι κάποτε υπήρχε ένας ακόμη παγωμένος δορυφόρος του χρόνου, τον οποίο ονόμασαν Κρίσαλης. Σύμφωνα με αυτή τη θεωρία, η τροχιά του διαταράχθηκε ύστερα από μια κοντινή συνάντηση με τον Τιτάνα, με αποτέλεσμα να πλησιάσει υπερβολικά τον χρόνο. Εκεί, οι ισχυρές παλιροϊκές βαρυτικές δυνάμεις τον διέλυσαν πριν από περίπου 100 εκατομμύρια χρόνια. Το μεγαλύτερο μέρος των θραυσμάτων κατέληξε στον πλανήτη, όμως ένα τμήμα τους παρέμεινε σε τροχιά, σχηματίζοντας τους δακτυλίους. Αν και συμβαδίζει με τα διαθέσιμα δεδομένα, δεν υπάρχουν ακόμη άμεσες αποδείξεις που να επιβεβαιώνουν την θεωρία.